Βάσο Μαυρίδου, αστρολόγος, αριθμολόγος, ταροσόφος, 6949-7232 04 το τηλέφωνο μου για όσοι θέλετε να έρθετε σε επαφή. Το βιντεάκι αφορά το επόμενο δεκαήμερο του Ιουλίου. Δεν μπορούσα να το πάω ανά εβδομάδα, έπρεπε να βάλω 13 έως 20. Γιατί υπάρχουν κάποιες όψεις, αυτή η λεγόμενη πούνια που λέμε που γίνεται στον ουρανό μεταξύ των πλατηνητών, εκεί στην τέταρτη μοίρα Λέοντος, Υδροχόου, Διδήμων και Κρυού, όπου υπάρχει ενεργοποίηση της τύχης. Εδώ λοιπόν υπάρχουν συμπλήν 3 μοίρες, όλοι αν έχετε εκεί πλανήτες, κάτι θα πάρετε. Είναι ο ουρανός ο οποίος είναι στους διδύμους και δείχνει τον τρόπο που επικοινωνούμε, τον τρόπο των αντιλήψεών μας. Είναι ο Ποσειδώνας, ο οποίος μας δείχνει τις ιδέες, τις καλλιτεχνικές, καινούργιες αρχές που μπορούμε να κάνουμε, που να οραματιστούμε. Είναι ο Πλούτονας, ο οποίος μας αλλάζει και μας μεταμορφώνει στον τομέα των φύλων, γενικά το πώς βλέπουμε τον κόσμο όλο. Είναι και ο Δίας, ο οποίος ενεργοποιεί όλα αυτά μέσα από το Λέοντα και απλώνει έτσι την τύχη. Βέβαια η αντίθεση Δία Πλούτονα, πέρα από το εξάγωνο ουρανό Ποσειδώνα του ουρανού τρίγωνο Πλούτονα, του Δία με τρίγωνο με Ποσειδώνα, εξάγωνο Πλούτονα, βλέπετε εξάγωνα, τρίγωνα κτλ. Έχουμε Δία αντίθεση Πλούτονα, είναι όψη κερδοσκοπίας και όπως καταλαβαίνετε και αιμονών και διαχειριστικών καταστάσεων, ηγέτες από τον Λέοντα κοντράρονται με τον Πλούτονα, όπου ο κόσμος έχει μαζευτεί τώρα όλος μαζί και επαναστατεί και διεκδικεί τα δικαιώματά του. Το ποιος θα χάσει, ποιος θα κερδίσει, πάντα ένας χάνει, άλλος θα κερδίσει. Σίγουρα όμως εσείς που είστε σε αυτές τις μοίρες, σε προσωπικό επίπεδο, κάτι θα πάρετε. Έτσι λοιπόν, κάτι άλλο που ξεκινάει αυτή τη βδομάδα είναι αυτή η όψη που είπα όλοι, κρατάει μέχρι και τις 25-26 Ιούλη. Οπότε έπρεπε να μπουν όλα μαζί. Απ' την άλλη έχουμε τη νέα σελήνη στον Καρκίνο, 21 Καρκίνο 53 λεπτών. Βέβαια εδώ κάνει ένα τετράγωνο με το Χείρονα, ενώ ο ήλιος είναι μαζί με τον Ερμή σε φάση καζίμι. Είναι θέματα οικογενειακά, θέματα πατρίδων, θέματα το πώς νιώθουμε μέσα στο σπίτι μας. Ο Κρόνος δείχνει μία πίεση και ένα όριο που μας βάζει, είτε ένα άτομο γυριό είτε ένα θέμα που έχουμε, το οποίο μας προβληματίζει στην αρχή. Αφορά το τέλος Δευτέρου, αρχές Τρίτου δεκαημέρου, εσάς και όσους έχετε εκεί πλανήτες σε κρυούς, καρκίνους, ζυγούς, εγώ καιρό έχετε τη δυσκολία. Τα πρώτα δεκαήμερα πέρα από την τύχη έχετε μια δύσκολη όψη, γιατί η Αφροδίτη είναι στην Παρθένο, μια δύσκολη Αφροδίτη των πρακτικών, κοιτάει το πώς θα οργανώσει τα πάντα με την κάθε λεπτομέρεια, κόντρα στην ευχαρίστηση. Δεν θέλει ευχαριστίες, θέλει να είναι καλά. Το τετράγωνο βέβαια με ουρανό δείχνει από τους διδύμους απροσδόκητα ζητήματα ξαφνικά, είτε οικονομικά, χωρισμούς, τσακωμούς, μπλοκαρίσματα, θα έχετε και από αυτά σε εσείς του πρώτου δεκαημέρου. Ενώ τα δεύτερα δεκαήμερα έχετε ζητήματα με τον Κρόνο. Ο Άρης κάνει ένα εξάγωνο όμως με τον Κρόνο από τους διδύμους, που σημαίνει σας δίνονται οι ευκαιρίες να οργανωθείτε, να κάνετε συμφωνίες. Εγώ θα έλεγα κάντε τις συμφωνίες, οργανώστε τα πάντα, αλλά υπογραφές αφήστε μετά τις 24 του Ιούλη. Οπότε όλα τα δεκαήμερα έχετε κάποια θέματα τα οποία σίγουρα μπορεί να τα λύσετε. Και μάλιστα σας λέω, όσοι έχετε πλανήτες κάπου στη φωτιά, εκεί στις αρχές της φωτιάς και του αέρα θα έχετε μια ιδιαίτερη τύχη αυτό το μήνα. Ο Ιούλιος αρχίζει δείχνει τα κέρδη. Τα κέρδη μπορούν να έχουμε. Πάμε λοιπόν στους κρυούς και πρώτα η Αφροδίτη στην Παρθένο σας θυμίζει τα εργασιακά ζητήματα, την καθημερινότητά σας, κάποιες αλλαγές που θέλετε. Ο ουρανός είναι ο πρόβλεπτος που δείχνει ζητήματα επικοινωνίας, αλλά αυτό που φέρνει, ενώ στην εργασία υπάρχουν άλλα θέματα, στην έξω, σε ό,τι ονειρεύεστε άλλο, σε ό,τι αφορά φίλους και ομάδες και με το Δία, σε ό,τι αφορά τον έρωτα, τα παιδιά, δείχνει μία ευχαρίστηση. Θα πάρετε κάτι ευχάριστο, κάτι θετικό. Όσο και να σας αντιστέκονται οι άλλοι, να βρίσκονται εμπόδια, εσείς θα τα προσπεράσετε. Τα δεύτερα δεκαήμερο, ο κυβερνήτης σας λέει διαχειριστείτε σωστά τις καταστάσεις σχετικά με το διαδίκτυο, με social media, με ό,τι αφορά
ταξίδια μετακινήσης, ο Κρόνος σας βοηθάει να σταθεροποιήσετε καταστάσεις και να πάτε παραπέρα, ενώ τα τρίτα δεκαήμερα η Νέα Σελήνη αφορά το σπίτι, την οικογένεια, το πώς τη φαντάζεστε εσείς. Ίσως υπάρχει ένα άτομο μεγαλύτερης ηλικίας, ένα άτομο κύρους, το οποίο σας πιέζει λίγο, ή εσείς οι ίδιοι είστε αυτοί που βάζετε και ώρες στον ίδιο σας τον εαυτό, ή μέσα στο σπίτι κάποια πράγματα να κάνετε, να τα δείτε τελείως διαφορετικά. Και πάμε στους Σταύρους. Η Αφροδίτη στην Παρθένο για σας, άκρος ερωτική. Αφοπλίστε τους άλλους με τα χαμόγελο, μην είστε τόσο κολλημένοι εκεί που πρέπει, αμολυθείτε και λίγο. Το τετράγωνο με ουρανό δείχνει απρόβλεπτα ζητήματα οικονομικά, άρα και ερωτικά, ή με τα παιδιά κάποιοι τσακωμοί, δεν ξέρω για ποιους λόγους. Στη συνέχεια νομίζω και για σας ψυχολογικά να πω, ετοιμάζετε κάτι που αφορά τα επαγγελματικά σας, είναι σαν να είστε έτοιμοι ή μέσα από το σπίτι να διεκδικήσετε πράγματα. Όλα θα γίνονται όμως ακόμα παρασκηνιακά ή δεν θα μπορείτε να τα πείτε. Είναι τυχερό και για σας αυτές οι όψεις των πλανητών, αλλά να τις δουλέψετε μέσα σας πρέπει για να απολαύσετε μετά. Τα δεύτερα δεκαήμερα ένα βάρος φεύγει από πάνω σας για οικονομικούς λόγους, ρυθμίσεις, ένα χρέος, κάτι που έχετε αγοράσει και τώρα το αποπληρώνετε, ενώ τα τρίτα δεκαήμερα θεωρώ ότι ευνοούνται ταξίδια, μετακινήσεις, social media να βοηθηθούν, παρά αν και από πίσω σας έχετε ένα φόβο μήπως δεν πετύχετε σε κάτι που ξεκινάτε ή κάποιες γνώσεις που θέλετε να αποκτήσετε. Εγώ πιστεύω ότι θα τα καταφέρετε. Δίδυμη λοιπόν και πρώτα δεκαήμερα, αυτή η Αφροδίτη στην Παρθένο, στον τέταρτο οικό, εκεί που πάει στην αρχή να ξεκινήσει να σας δώσει κάτι θετικό. Το τετράγωνο με τον ουρανό που έχετε εσείς δείχνει απροσδόκητα καυγάδες μες στο σπίτι, τσακωμοί για οικονομικούς λόγους. Κάτι πρέπει να πληρώσετε, ποιος θα το πληρώσει, έρχεται ένας λογαριασμός και τα βάζετε με τους υπόλοιπους. Σίγουρα όμως συμμετέχετε και εσείς στις ωραίες όψεις ουρανού, Ποσειδώνα, Πλούτονα, Δία και τα λοιπά, που σημαίνει ότι θα καταφέρετε να προσπεράσετε θέματα, νομικές υποθέσεις, επαφές με φίλους, μέσα από συλλογικές δράσεις θα σας βοηθήσουν να κάνετε πράγματα. Εκεί που δεν το περιμένετε, μία καινούρια ιδέα, κάτι ενεργοποιείτε και η τύχη έρχεται στα πόδια σας. Δεύτερα δεκαήμερα με φίλους, μια σταθερότητα, σε μια ομάδα στην οποία συμμετέχετε, υπάρχει μια έτσι καλύτερη κατάσταση, έχετε τον Άρη, μη σκορπίζετε σε πολλά και για όλους, αλλά κάπου θα έχετε και κάποιες απολαβές από τη δράση σας. Τα τρίτα δεκαήμερα η Νέα Σελήνη αφορά τα οικονομικά ή τις συναισθηματικές σας ανάγκες, τι σας καλύπτει, τι όχι. Ίσως γίνονται συζητήσεις και με κάποιους ανθρώπους, φίλους θα έλεγα, οι οποίοι προσπαθούν να σας ρίξουν την αυτοπεποίθηση σε μια ομάδα, συλλογική δράση, σας παίρνουν τα ενία ή σας βάζουν όρια και δεν σας αρέσει. Σίγουρα όμως πιστεύω ότι θα τα προσπεράσετε στη συνέχεια ό,τι προβλήματα και να παρουσιαστούν. Καρκίνη τώρα και πρώτα δεκαήμερα για σας. Η Αφροδίτη στην Παρθένο σας οπλίζει με στο διαδίκτυο να χωρέσετε κάπου και να κάνετε γνωριμίες, επαφές με τα αδέρφια. Βέβαια το τετράγωνο με τον ουρανό σημαίνει ότι μέσα σας οι συνθήκες δεν είναι τόσο όριμες, κάτι σας ενοχλεί, κάτι σας πειράζει, μια κατάσταση κρυφή, παρασκηνιακή, ίσως και ερωτική, ένας κρυφός έρωτας, ένας τσακωμός μπορεί να υπάρξει. Συγχρόνως όμως οι ωραίες όψεις που κάνουν οι υπόλοιποι πλανήτες, Ουρανός, Ποσειδώνας, Πλούτονας και Δίας, δείχνουν επαγγελματικά ζητήματα, χρήματα να πάρετε, απολαβές, καινούργιες σχέσεις, κληρονομικά ζητήματα να λυθούν. Γενικά ένα όραμα που έχετε να σας ανοίγονται οι πόρτες για να γίνει. Βέβαια οι όψεις αυτές κρατάνε για πολύ καιρό. Σημαίνει ότι γίνονται όλα μέσα από οργές διαδικασίες, μια και οι πλανήτες σαν να πηγαίνουν μπρος πίσω μέχρι να δώσουν αυτό που έχουν σκοπό. Τρίτα δεκαήμερα
μάλλον δεύτερα δεκαήμερα, ο Κρόνος σημαίνει στο 10ο μία επιβράβευση, η οποία μπορεί να είναι κρυφή ή να μην φανεί στον κόσμο. Είναι σαν να σου στέλνει ο γενικός και να σου λέει μπράβο, το έκανες καλό αυτό κτλ. Αλλά σίγουρα νομίζω ότι και εσείς με τον τρόπο που θα δράσετε ή σας πού κάτι το οποίο θα το πάρετε μετά. Δηλαδή δεν θα το φανερώσετε τώρα, σαν να παίρνεις ένα πτυχίο, αλλά θα στο δώσω το πτυχίο πολύ πιο αργότερα. Γενικά είναι καλά τα πράγματα. Τα τρίτα δεκαήμερα φυσικά έχετε και το καινούριο φεγγάρι στο ζώδιό σας. Ο Ερμής εκεί, ανάδρομος, που σημαίνει σας πάει στο παρελθόν, ίσως επανασυνδέσεις οι οποίες δεν ξέρω αν πρέπει να ξαναγίνουν. Απ' την άλλη το τετράγωνο με Κρόνο μπορεί να έχει σχέση και με ένα ζήτημα γάμου για όσους είναι παντρεμένοι, ένα ζήτημα κύρους ή κάτι με τη δουλειά σας, σαν να σας ορίζουν και να σας βάζουν ευθύνες τις οποίες δεν ξέρω αν μπορείτε να τις έχετε, να τις καταφέρετε, πώς να σας πω, σας ορίσει λίγο. Λέοντες τώρα και πρώτα δεκαήμερα, η Αφροδίτη στην Παρθένο δείχνει οικονομικά ζητήματα, τώρα μέσα από φίλους, κάποια έξοδα παραπανίσια να πω, δεν έχετε σκοπό να τα κάνετε, άρα υπάρχει έτσι μια κατάσταση σε μια ομάδα, σε συλλογικές δράσεις που δεν σας αρέσει. Σίγουρα και για σας ο Δίας δίνει δώρα, απέναντι βέβαια Πλούτονας, σχέσεις, συνεργασίες δοκιμάζονται, αλλάζουν και μεταμορφώνονται. Το τρίγωνο με Ποσειδώνα δείχνει ταξίδια, στόχοι αλλάζουν, καινούργιοι σκοποί και κάποια ζητήματα που αφορούν μετακινήσεις μακρινές, είτε επαφές με το εξωτερικό, κάποιες νομικές υποθέσεις που θα προωθηθούν. Γενικά η τύχη είναι με το μέρος σας. Τα δεύτερα δεκαήμερα, ταξίδια, σπουδές, στόχοι, μέσα από συλλογικές δράσεις και ευκαιρία να δείτε φίλους, να οργανωθείτε καλύτερα και να περάσετε όμορφα. Τρίτα δεκαήμερα, η νέα σελήνη στον 12ο σας κάνει λίγο να θέλετε να κλειστείτε μέσα, δεν θέλετε και πολύ κόσμο, ίσως απομακρύνεστε από κάποιους συγγενείς ή σας έχουν πει κάτι για σας και δεν σας αρέσει, κάτι από μακριά, κάτι με το εξωτερικό, κάποια μπλοκαρίσματα. Είναι και ο Ερμής εκεί ανάδρομος, πάτε σε παρελθόν τα θέματα τα οποία δεν θέλετε και πολύ να σκαλίσετε, σαν να λέτε εντάξει τελείωσα, περνάμε και το περαιτέρω. Και πάμε στους Παρθένους. Και φυσικά με το που πάτησε πόδι η Αφροδίτη, δεν είναι και ότι καλύτερο, κάνει τετράγωνο με ουρανό, που σημαίνει ότι κάτι απροσδόκητα ζητήματα σε θέματα καριέρας, στην εικόνα σας, στο γάμο σας, ένας τσακωμός, είτε για οικονομικούς λόγους, είτε για συναισθηματικούς. Βέβαια και για σας η τετράδα των πλανητών, ουρανό, Ποσειδώνα, Πλούτονα, Δία, ο Δίας είναι φύλακας άγγελος, ο Ποσειδώνας δείχνει τα οικονομικά ζητήματα με τρίτους που μπορείτε να τα λύσετε τώρα, να βρεθούν ξαφνικές λύσεις μέσα από την εργασία σας, γενικά και να ικανοποιηθείτε στα θέματα που δημιουργήθηκαν μέχρι τώρα. Τα δεύτερα δεκαήμερα ο Κρόνος απαιτεί χρήματα να λύσετε θέματα, αλλά ο Άρης φίλοι σας βοηθούν και τα καταφέρνετε, είτε μέσα από την επαγγελματική σας δραστηριότητα έρχονται αυτά τα χρήματα και λύνετε τα προβλήματά σας. Σίγουρα ένα μπόνους και ένα μπράβο στον επαγγελματικό τομέα. Τρίτα δεκαήμερα η νέα σελήνη αφορά φίλους, επαφές με άτομα από το παρελθόν, είναι και ο Ερμής ανάδρομος, θα συναντηθείτε, θα τα πείτε, συλλογικές δράσεις, αλλά αν έχετε κάποιες οφειλές, σας χρωστούν, τους χρωστάτε, υπάρχουν εκεί κρίσεις. Σαν να γκρινιάζετε, δεν σας πλήρωσαν ή υπάρχουν οφειλές και σας χρέωσαν σε εσάς και προσπαθείτε να βγάλετε άκρες εκεί. Εσείς λίγο θα υπάρχει και μια δυσκολία. Ζυγή λοιπόν, η Αφροδίτη στο 12ο, κρυφά χρήματα και κρυφά αισθήματα και πάθη, αλλά με ουρανό σε τετράγωνο σημαίνει είτε από νομικές υποθέσεις κάτι πρόβλημα υπάρχει, είτε με συγγενείς από μακριά ή μια σχέση από μακριά, οπότε να προσέχετε πώς θα τα διαχειριστείτε. Απ' την άλλη, συγχρόνως ουρανός, Ποσειδώνας, απέναντι ο Ποσειδώνας, ο ουρανός
στον ένατο, ταξίδια, επαφές με το εξωτερικό, σχέσεις, συνεργασίες ευνοούνται, τα ερωτικά με τον Πλούτονα, με τα παιδιά σας κάποια θέματα, με φίλους, όλοι ένα γαϊτανάκι, όλοι εμπλέκονται εκεί. Όσοι βρίσκεται στις πρώτες μοίρες του ζωδίου έρχεται τύχη. Έρχεται όλα αυτά που θέλετε στα χέρια σας. Ενώ για τα δεύτερα δεκαήμερα ο Κρόνος πιέζει καταστάσεις, σχέσεις, συνεργασίες, πρέπει να είναι οργανωμένες, πρέπει να υπάρχουν μεταξύ σας συμβόλαια, να είστε νομότυποι, ταξίδια ευνοούνται στο εξωτερικό, επαφές με συγγενείς οι οποίοι μπορεί να σας βοηθήσουν για κάτι που θέλετε. Ενώ τα τρίτα δεκαήμερα η νέα σελήνη αφορά το 10ο, συμφωνίες που κάνετε πριν καιρό, γιατί και ο Ερμής είναι ανάδρομος και θα ξαναπεράσει από αυτό το σημείο της νέας σελήνης, θα τις δείτε να τις ξανασυζητάτε, αλλά το αποτέλεσμα νομίζω θα το δείτε για μια σχέση, μια συνεργασία, ακόμα και με θέματα γάμου, θα το δείτε λίγο στις αρχές του Αυγούστου, όχι πιο μπροστά, οπότε απλά τώρα κάντε επαναπροσδιορισμούς. Σκορπιοί τώρα και πρώτα δεκαήμερα η Αφρόδητη στην Παρθένο, στον 11ο φίλοι κοντά σας, πολλές προσκλήσεις, χρήματα που περιμένετε όμως από ένα επιχειρηματικό σχέδιο ίσως να βαγούν, γιατί έχετε οφειλές ή τα παίρνετε και τα δίνετε κατευθείαν, ή με φίλους υπάρχουν κάποιες υποχρεώσεις τις οποίες θα τις δείτε ξανά. Αν υπάρχουν σχέση, φιλική, ερωτική, τζασέξ, νομίζω ότι πάει προς διάλυση. Ό,τι αφορά όμως ουρανός, Ποσειδώνας, Πλούτονας, Δίας, επαγγελματικά, εργασιακά ζητήματα, που θα ωφελεί και το σπίτι και τα λοιπά, είστε σε μία φάση να κερδίσετε χρήματα είτε από τη δουλειά σας και να ικανοποιηθεί και στο σπίτι, να το πω έτσι. Δηλαδή, ναι, θα λείψω, δεν θα έρθω, αλλά θα σας φέρω και τα ανάλογα λεφτά. Κάτι πολύ καλό συμβαίνει για σας και σας ηρεμεί. Τα δεύτερα δεκαήμερα, Άρης Κρόνος, δείχνει οικονομικά ζητήματα με τρίτους, δάνεια, τράπεζες λύνονται, οι εργασιακές συνθήκες γίνονται καλύτερα, μια αμοιβή. Ενώ τα τρίτα δεκαήμερα, ό,τι αφορά ταξίδια, στόχους, σπουδές, νομικές υποθέσεις, συγγενείς, όλα εξαρτώνται από την καθημερινότητα η οποία σας δυσκολεύει. Κάποια πρόβλεπτα προβλήματα, ίσως ένα θέμα υγείας σας μπλοκάρει και δεν μπορείτε να κάνετε ένα νέο ξεκίνημα, και οπότε θα αναβληθεί. Είναι και ο Ερμής εκεί ανάδρομος, ακόμα και ένα ταξίδι στο εξωτερικό μπορεί να μπλοκαριστεί, να μείνει για αργότερα, να πάρει αναβολή. Τοξότες τώρα και πρώτα δεκαήμερα. Για σας η Αφροδίτη στην Παρθένο αφορά ζητήματα επαγγελματικά, ζητήματα καριέρας, αλλά το τετράγωνο με ουρανό απέναντι, μια σχέση, μια συνεργασία μπορεί να διαλυθεί, γιατί ένα άτομο κύρους απαιτεί από εσάς κάποια πράγματα. Σίγουρα οι όψεις όμως μετά που κάνει ο ουρανός, σχετικά με σχέσεις, σχετικά με τον έρωτα, ο Ποσειδώνας, τα παιδιά, το Δία για ταξίδια, σπουδές, στόχους, τον Πλούτονα, στον τρίτο σας, αλλαγή αντιλήψεων, μεταμορφώσεων σιγά σιγά, όλα αυτά βοηθούν. Κάτι καλό έρχεται σε εσάς, το οποίο τώρα είναι να βάλετε τις βάσεις. Το βλέπετε, το σκέφτεστε, το υπολογίζετε, αλλά δεν είναι ακόμα χειροπιαστό. Δεύτερα δεκαήμερα, μια ερωτική σταθερότητα, ζητήματα με παιδιά λύνονται, ό,τι αφορά σχέσεις, συνεργασίες, το γάμο σας, ο Άρης απέναντι, δεν σας μάχονται αυτό το δεκαήμερο, σας πάνε με τα νερά σας, ζητήστε χάρες από τα παιδιά, από τον σύντροφο, από τους συνεργάτες σας, ενώ τα τρίτα δεκαήμερα, οικονομικά ζητήματα, υγεία, νέα σελήνη, υποχρεώσεις από το παρελθόν, αν υπάρχουν χρέη παλιά θα πρέπει να τα αποπληρώσετε. Οτιδήποτε και σχέση που έχει σχέση με σεξ θα έλεγα, παρά μια σχέση η οποία βασίζεται μόνο σε αυτό, μπορεί να κινδυνεύει να διαλυθεί. Θα ακούσουμε για πολλούς χωρισμούς αυτό το διάστημα, να ξέρετε, παρά τη νέα σελήνη. Αυτή της κάνει τετράγωνο ο Κρόνος. Εγώ καιρή τώρα και πρώτα δεκαήμερα για σας η Αφροδίτη στην Παρθένο, κόντρα με τον ουρανό για των πρώτων μοιρών, δείχνει εργασιακά ζητήματα, ζητήματα με συγγενείς, στην καθημερινότητα, κάποια απρόβλεπτα, τα οποία όμως είναι πολύ προσωρινά για τις πρώτες 2-3 μέρες. Μετά στρώνει το πράγμα, γιατί όλα αυτά, οι ωραίες όψεις σας βοηθούν στα θέματα σπιτιού, σε θέματα οικονομικά, να βρείτε λύσεις, σε θέματα επαγγελματικά, γενικά στην εργασία σας, στην υγεία σας, θα βρείτε πολλά πράγματα
τα οποία να στρώνουν κάπως, να βλέπετε ότι δεν έχω το αστέρι της τύχης, πώς να σας πω, κάτι το οποίο σας ευνοεί. Τα δεύτερα δεκαήμερα μέσα στο σπίτι, ένα άτομο προσπαθείτε μέσα στην καθημερινότητα να τα βρείτε και να υπάρχει μια έτσι ισορροπία. Ίσως και σένα, αν υπάρχει μια επαγγελματική δράση με την οικογένεια, αν υπάρχουν εργασιακά ζητήματα, γενικά προσπαθείτε να τα λύσετε και θα βρεθούν λύσεις. Τα τρίτα δεκαήμερα απέναντι η Νέα Σελήνη και ο Ερμής Ανάδρομος, σχέσεις από το παρελθόν, ζητήματα του γάμου σας, ζητήματα του σπιτιού, εμπλέκεται και ένα άτομο μεγάλης ηλικίας, ίσως σε μια συνεργασία εμπλέκεται ένα άτομο που δεν πρέπει και σας βάζει κάποια όρια, δεν ξέρω, ένα νέο ξεκίνημα εμποδίζεται αυτό το διάστημα. Υδροχόη τώρα και πρώτα δεκαήμερα για εσάς, η Αφροδίτη στην Παρθένο δείχνει οικονομικά ζητήματα με τρίτους, δάνεια, τράπεζα, ρυθμίσεις αν έχετε, ό,τι αφορά τα ερωτικά απρόβλεπτα και εδώ μπορεί να συμβούνε, σχέσεις, συνεργασίες, τι να πω, με τα παιδιά σας ζητήματα ξαφνικά, ακόμα και με τον έρωτα, ένας τσακωμός, αν βασίζεται μόνο στο σεξ, θα υπάρξουν τέτοια ζητήματα, να ξέρετε, αλλά αμέσως μετά οι όψεις που κάνει ο Πλούτονας απέναντι, έχετε το Δία, έχετε τον Ποσειδώνα στον τρίτο, έχετε τον Ουρανό στον πέμπτο, σημαίνει ότι όλα αυτά διορθώνονται ως διαμαγείας. Βρίσκονται λύσεις και σε θέματα παιδιών και σε θέματα σχέσεων και συνεργασιών και λέτε τι γίνεται, τη μια μέρα τρώω τα μούτρα μου και την άλλη μέρα σηκώνομαι όρθιος και όλα είναι όλα καλά. Δεύτερα δεκαήμερα, πίεση από τα αδέρφια σας που είχατε διορθώνεται. Αν υπήρχαν θέματα διαδικτυακά, ερωτικά, δράσεις εκεί με τα παιδιά σας, όλα αυτά τα οργανώνετε ωραία και περνάτε όμορφα. Ενώ τα τρίτα δεκαήμερα, η Νέα Σελήνη είναι στον εργασιακό τομέα, όπου σαν να κάνετε πρόεδρο, ίσως δεν έχετε πρέπει να κάνετε κάποια σεμινάρια, ξέρω εγώ, δεν ξέρετε, από υπολογιστές οι οποίοι θα χρειαστούν ή κάποιο χαρτί το οποίο θα πρέπει να πάρετε μέσα από διαδίκτυο, μέσα από σεμινάρια π.χ. θες να γίνεις securitas. Μπορείς να μπεις, να κάνεις τα ανάλογα χαρτιά για να τα έχεις μετά κάτι, έχετε ένα πρόβλημα, μια καινούργια στην εργασία, ίσως και ένα θέμα υγείας σας απασχολήσει, κάποιες συμφωνίες να μην γίνονται και φυσικά και θέματα υγείας, προσοχή τα ατυχήματα λοιπόν, βιασύνης. Και πάμε στους Ιχθύς. Ιχθύς και πρώτα δεκαήμερα, για σας η Αφροδίτη απέναντι, σχέσεις, συνεργασίες δοκιμάζονται, στο σπίτι ο ουρανός φέρνει απρόβλεπτα θέματα, ένας τσακωμός δεν θα τον αποφύγετε, αν υπάρχει μια οικογενειακή επιχείρηση και εκεί μια γκρίνια και ένας πανικός, βέβαια όλα αυτά προσπερνιούνται στη συνέχεια γιατί οι πλανήτες όλοι κάνουν ωραίες όψεις μεταξύ τους, οικονομικά βρίσκονται λύσεις, στην εργασία σας αισθάνεστε λίγο καλύτερα, αλλάζετε μέσα σας τις αντιλήψεις και ίσως κάποια δύσκολη φάση σας δώσει το πώς να διαχειριστείτε τα επόμενα πράγματα, τις επόμενες καταστάσεις. Για τα δεύτερα δεκαήμερα, Άρης Κρόνος δείχνει πίεση λίγο οικονομική, αλλά μέσα από το σπίτι βοήθεια και λύση σε θέματα. Εδώ μπορείτε να φτάσετε και σε αποταμίευση και να αγοράσετε περισσότερα υλικά αγαθά από όσα πρέπει. Τρίτα δεκαήμερα, ο έρωτας θυμίζει αυτή η Νέα Σελήνη, από το παρελθόν χτυπάει την πόρτα. Βέβαια συναισθηματικά, ίσως κάποιοι είστε παγωμένοι, κάτι δεν θέλετε αυτό ή δεν περιμένετε κάτι άλλο. Οικονομικά ζητήματα με τα παιδιά σας ίσως σας ζορίζουν. Προφανώς θέλουν να πάνε τις εκδρομούλες τους και τις διακοπές τους και δεν μπορείτε να τα στηρίξετε. Γενικά ή ένα χόμπι σας βγαίνει λίγο ακριβό, θα βρείτε τις άκρες κι εσείς. Υπομονή θέλει και καλή οργάνωση σε οτιδήποτε κάνουμε. Αυτά λοιπόν από μένα. Έρχονται ωραίες όψεις, αυτές θα κρατήσουν καιρό. Απλά τώρα γίνονται η κορύφωσή τους εκεί στην τέταρτη μοίρα, που σημαίνει εντοπίστε που έχετε τύχη, δείτε τον ουρανό στους διδύμους, άρα τον οίκο του διδύμου, εκεί το απρόβλεπτο. Το Ποσειδώνα στον Κρυό για μια νέα αρχή, ένα όραμα. Τον Πλούτονα στον Υδροχόο, οτιδήποτε με φίλους, με όλους μαζί και δείτε που σε ποιον οίκο αντιστοιχεί. Και το Δία στο Λέοντα που χαρίζει απλόχερα ο Δίας και θέλει να μεγεθύνει όλα αυτά.
Αν θέλετε περισσότερη αστρολογία, μπείτε στη σελίδα Lilith, ομάδα Lilith, αστρολογικές προβλέψεις. Εκεί γράφω σχεδόν καθημερινά θέματα που γίνονται πάνω στον ουρανό, ότι γίνεται πάνω, γίνεται και κάτω. Αν σας επηρεάζει, δείτε λίγο το χάρτη σας. Αν ξέρετε που έχετε τους πλανήτες και τον ώρα να μην ξέρετε, για να δείτε τους οίκους σας, πάλι οι πλανήτες θα σας δείξουν πράγματα, τι περνάτε, πού έχετε βοήθεια, πού έχετε μία πίεση, όσο και καλά να αισθάνεστε. Αν αυτή τη στιγμή έχετε μια Αφροδίτη π.χ. στις 13 Κρυού και εκεί είναι ο Κρόνος, δεν πρόκειται, παιδιά, ούτε να ευχαριστηθείτε, ούτε να απολαύσετε, θα πιεστείτε, ούτε αγάπη, ούτε λεφτά, ούτε υπάρχει ένα ζόρι. Όταν θα φύγει, τότε θα το νιώσετε. Πάντως, ό,τι και αν γίνεται, να ξέρετε, στον πάτο να βρεθείτε, ποιο πάτο δεν έχει κάποια στιγμή, ανασηκώνεστε και βρίσκετε τις σωστές λύσεις. Αυτή είναι η εξέλιξη του ανθρώπου και αυτό είναι η χαρά της ζωής. Να περνάμε τις ανηφόρες και να κολυμπάμε στα βαθιά για να μην έχουμε μετά, έτσι, να έχουμε μια ιδιαίτερη δύναμη. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, κοινοποίηση, τα σχόλια απαντώ στα περισσότερα. Ό,τι αφορά fast food αστρολογία TikTok θα πάτε, όπου εκεί κάρμα και δεσμοί, βγάζω και εκεί βιντεάκια, όπως τώρα θα βγάλω ένα δεκαήμερο. Στο Instagram και εκεί ανεβάζω τα περισσότερα. Και εδώ στο YouTube κλασικά και κάποιες αναρτήσεις που πιστεύω ότι είναι σημαντικές για σας και καλό είναι να τις παρακολουθείτε.